Ωραία. Αν λοιπόν έχουμε φάει πολύ καλά και έχουμε πολύ δύναμη, να φωνάξουμε όλοι μαζί και να καλωσορίσουμε τους φροντιστές μας. Για να δούμε αν είναι έτοιμοι. Τα δελφίνια, όπως βλέπετε, είναι ήδη έτοιμα και τους περιμένουν εκεί μπροστά. Να τους δώσουμε ένα θερμό χειροκρότημα. Και να τους καλωσορίσουμε. Κοντά μας είναι η Ρίτα, ο Εύρωντας και η Ρούλα. Κοίταξε τα μας μαζεύτηκα. Και φυσικά τα δελφίνια μας, τα οποία σας καλωσορίζουν με την αγαπημένη μας δραστηριότητα θάλασσα. Θα περάσουν από μπροστά σας. Κάτω εδώ μπορούμε να τα γνωρίσουμε ένα προς ένα. Με τη Ρούτα στα δεξιά μας έχουμε τον μικρό Ορίωνα, 2,5 ετών, και τη μητέρα του Χλόη, 8 ετών. Με τη Ρούλα έχουμε λίγο πιο δίπλα τον Ερμή και τον Ιάσονα. Ο Ερμής είναι 10 ετών, αρχηγός της ομάδας μας, και ο Ιάσονας 7. Ενώ με τον Εύρωτα λίγο πιο δίπλα έχουμε την Πρέμια με τη μικρή της Λέιλα, 16 ετών η Πρέμια. Και σχεδόν 2 ετών η μικρή Λέιλα. Πριν 65 εκατομμύρια χρόνια η πρόγονη των δελφινιών ήταν χερσαία θηλαστικά. Η πορεία της εξέλιξης τα οδήγησε στη θάλασσα. Παρακαλώ να παραμένετε όμως καθιστοί για να βλέπουμε την πόλη του πίσω σας. Ευχαριστούμε πολύ. Η πορεία λοιπόν της εξέλιξης τα οδήγησε στη θάλασσα, όπου τα μπροστινά τους πόδια μετασχηματίστηκαν στα πλευρικά τους πτερίγια, το σκελετό των οποίων ακόμα διακρίνονται τα 5 δάχτυλα των προγόνων. Η ουρά και τα πίσω πόδια των προγόνων πήραν τη μορφή που έχει σήμερα η ουρά τους. Τα δελφίνια είναι θαλάσσια θηλαστικά και όχι ψάρια. Ως θηλαστικά έχουν ζεστό αίμα και αναπνέουν οξυγόνο με πνεύμονες, όπως ακριβώς και εμείς. Αναπνέουν από το φυσιτήρα. Η μύτη τους είναι ο φυσιτήρας, μια τρύπα που βρίσκεται στο πάνω μέρος του κεφαλιού και που σας δείχνουν οι φροντιστές μας. Μπορούν να κρατήσουν την αναπνοή τους για περίπου 10 λεπτά και να καταδυθούν σε βάθη μέχρι 300 μέτρα εάν χρειαστεί. Ας ακούσουμε τον ήχο που κάνουν όταν ανεβαίνουν στην επιφάνεια για να πάρουν αναπνοή. Για να ξεχωρίσει κανείς αν ένα δελφίνι είναι αρσενικό ή θηλυκό, δεν μπορεί να το δει αυτό από απόσταση, πρέπει να τα δει σε μια ιδιαίτερη στάση που θα δείτε τώρα, ανάσκελα. Τα αρσενικά διαθέτουν μια σχισμή από που έχουν εσωτερικά τα γεννητικά τους όργανα και προβάλλουν μόνο στη διάρκεια της αναπαραγωγής, ενώ οι θηλυκές έχουν ακόμα 2 μικρές παράλληλες σχισμές, από που είναι οι εσωτερικές φυλές που διαθέτουν για να θυλάζουν τα μικρά τους. Και σαν θηλαστικά έχουν και αφαλό. Να παρακαλέσουμε πάρα πολύ οι επισκέπτες που μόλις έχουν μπει να περάσουν λίγο σύντομα στις θέσεις τους και επίσης να παρακαλέσουμε αν υπάρχουν παιδάκια ελεύθερα στο διάδρομο για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Τα πλευρικά τους πτερίγια των δελφινιών τα βοηθούν να στρίβουν, να σταματούν και να περιστρέφονται μέσα στο νερό με απίστευτη δεξιότητα. Μας δείχνει λοιπόν τα πλευρικά τους πτερίγια και σε πολύ λίγο θα μας δείξουν και ένα παράδειγμα του πώς τα χρησιμοποιούν. Βλέπουμε πώς περιστρέφονται με ιδιαίτερη δεξιότητα μέσα στο νερό. Η ουρά των δελφινιών είναι πολύ δυνατή. Είναι η κινητήριος δύναμή τους,
αποτελείται από ένα συνδετικό ιστό χωρίς κόκαλα, χόνδρους ή μυς. Όπως θα παρατηρήσετε σε λίγο, η ουρά των δελφινιών δεν κινείται δεξιά και αριστερά όπως τα ψάρια, αλλά πάνω κάτω. Αυτή λοιπόν είναι πολύ δυνατή η ουρά τους. Και να σας πω ότι χάρη στην πολύ δυνατή ουρά, το υδροδυναμικό του σχήμα αλλά και το λίο του δέρμα μπορούν και να πτήσουν μεγάλες ταχύτητες μέσα στο νερό που φτάνουν τα 35 χιλιόμετρα την ώρα. Από μπροστά σας περνούν οι δύο θηλυκές μας σε μια επίδειξη ταχύτητας. Παρακαλούμε για άλλη μια φορά ο κόσμος που κάθεται στους φοίνικες να περάσει, να κάτσει στις εξέδρες και τα παιδάκια να μην κινούνται στη διάρκεια του εκπαιδευτικού προγράμματος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα δελφίνια μέσα στο στόμα τους έχουν 70 έως 100 δόντια, ίδια μεταξύ τους, όπως θα παρατηρήσετε, τα οποία χρησιμοποιούν μόνο για να πιάνουν τη λία τους, τα αριστερά ψάρια και στη συνέχεια να τα καταπίνουν ολόκληρα. Καθώς επίσης διαθέτουν και μια μεγάλη γλώσσα. Καταναλώνουν γύρω στα 10 κιλά τροφή στην ημέρα, κατά μέσο όρο ανάλογα με το μέγεθος, την ηλικία αλλά και την εποχή. Διαθέτουν στο μπροστινό τμήμα του κεφαλιού τους ένα σύστημα ηχοεντοπισμού. Πρόκειται για ένα είδος σόνα. Από το φυσιτήρα, από τη μύτη τους δηλαδή, παράγουν μια σειρά από ήχους, γιατί είναι πολύ επικοινωνιακά ζώα, με τους οποίους επικοινωνούν μέσα αλλά και έξω το νερό. Ας κάνουμε λίγο ησυχία να ακούσουμε αυτούς τους ήχους με τους οποίους επικοινωνούν. Ιδιαίτερος ήχος,